Το σύνολο, ποιο σύνολο ρε? 15, και πας έτσι. Πάρε τσουβάλια διπλά πάνω. Εσύ πάρεις τις σκορπίνες, Τις βάλεις στο ψυγείο, Τι έκανες, Βάλε. Τα κατάκα, 14. 15 κάνεις. Έλα, πέρα. Έλα, 15 κι αυτό. Και πας έτος. Με διπλά τσουβάλια. Άρα, οι σκορπίνες. Ο Αποστόλης θέλει να πάρει για την Αθήνα. Φεύγει ο Αποστόλης. Κρατήσει να πάρει. Ας εκεί θα πάρει τελευταία μέρα, Άμα κυράξει το άλλο. Αυτά εδώ, τι είναι αυτά? Βάλτε μέσα. Είναι αυτά. Βάλτε μέσα, βάλτε μέσα. Βάλτε μέσα ρε, είναι καλή άστακη όλοι. Δεν είναι. Αποστόλη, Έλα. κοίτα εδώ. Άλλο να βάλω, άλλο ένα και είμαστε εντάξει. Αυτές, Ναι, ζήγησε τις. θες κι άλλη μία. Εντάξει, Αυτές. εντάξει. Θα βάλεις αυτό και εμένα 3 μικρά να κάνουμε μια σούπα το βράδυ. Πάρε, τι θες. 2-3 πρέπει να και τίποτα άλλο. Πάρε. Πιο μικρό. Αυτές.